Παιδιά, θέλω να είναι η πρώτη σε όλα. Καλή. Ξέρετε τι έκανε όταν ήμασταν μικρές? Δεν ξέρετε. Θα σας πω εγώ τι. Εγώ είμαι 3 χρόνια μεγαλύτερη από εκείνη. Και όταν μας έβαζε η μαμά να ζωγραφίσουμε, εγώ προφανώς λόγω ηλικίας ζωγράφισα καλύτερα από εκείνη. Καταλάβαινε. Παρόλο που ήταν μόνο 4. Αυτό έχω να το παραδεχτώ. Από μικρή ώρα τα καταλάβαινε. Ξέρετε τι έκανε σκασμένο? Η μαμά μας κρύμισε τις ζωγραφίες στο δωμάτιό μας. Όταν εγώ έπεφτα για ύπνο, πήγαινε, έπαιρνε τις ζωγραφιές μου και τις μουτζούρωνε. Από τότε πρέπει να το έχω καταλάβει. Δεν μπορούσε να είναι δεύτερη. Ούτε δεύτερο χέρι ρούχα δεν φορούσε. Ξέρω, όλες οι μαμάδες που έχουν δεύτερα παιδιά του ίδιου φίλου, φοράνε τα ρούχα του πρώτου παιδιού. Κατάλαβε. Όταν έφτασε 6 χρονών, το κατάλαβε. Και δεν ήθελε φυσικά να φοράει δεύτερο χέρι ρούχα. Ξέρετε τι έκανε? Δίαιτα! Έκανε δίαιτα! Πιο εξάχρονο, ξέρετε εσείς, να μην τρώει σοκολάτες. Κανένα. Σου λέει, αν εγώ είμαι αδύνατη και τα ρούχα μου είναι μεγάλα, τι θα κάνω? Θα αναγκαστώ να μου πάρουν άλλα. Από τότε τα μπαμπώνει. Έκανε τα πάντα για την παντοστόπιση. Και ξέρετε ποιος ήταν παντοστόπιση? Είναι καλύτερη από εμένα. Η σκασμένη. Έβλεπα τη γλυκιά μου στο σχολείο. Για να είναι καλύτερη μου, διάβασα όλη μέρα. Έγινε αριστούχος η σημεοφόρο, μόνο και μόνο για να μου τη πει. Στο ίδιο ξέρετε τι μου έκανε. Θα σας πω τώρα, που έχω πάρει φόρα. Ήμουν στην πρώτη ηλικία όταν είχα βρει το μάνα. Και του είχα πει να έρθει στο σπίτι να με βοηθήσει με τα μαθηματικά τα. Ήρθε λοιπόν ο μάνας, κλειστήκαμε στο δωμάτιο. Σιγά να μη με άφηνε στην ησυχία. Σιγά μην δεν μου το χαλούσε. Ξέρετε τι έκανε Θεόφιλο? Έπαθε αλλεργικό σοκ. Από φιστίκια. Πήγε και έφαγε φιστίκια για να πάθει αλλεργικό σοκ και να μην χαλάσει. Για τέτοια διαστροφή σας μιλάω. Όσο μεγάλωνε όμως, τόσο μεγάλωνε και η μανία να με μειώνει. Όχι απλά διάβασε πολύ και περναριστείωσε κάθε χρονιά. Στρώθηκε να διαβάσει, να περάσει και στις Πανελλήνιες. Μόνο και μόνο για να αποδείξει ότι είναι καλύτερη από εμένα. Δεν τα κατάφερα να περάσω πουθενά. Κάθε θεατρίνα έπρεπε να γίνει, όχι γιατρός. Α, ναι, σας το είπα αυτό. Η ψύχωση της Μασίμα εκεί την οδήγησε. Να περάσει την ιατρική και μάλιστα στην Αθήνα. Γιατί σου λέει, ξέρετε φυσικά γιατί διάβασα τόσο πολύ και να περάσει την Αθήνα. Τι από εμένα. Όταν εγώ γυρνάγα στο σπίτι κουρασμένη η μέρα από τη δουλειά και καθόμουν να χαλαρώσω λίγο άνθρωπο στην τηλεόραση, ερχόταν στο δωμάτιό μου και μου έλεγε, με ρητάω, αν μπορείς λίγο πιο σιγά. Αυτά έφυγε συνέχεια στο σπίτι. Τι που έκανε και το αδιανόητο. Να κάτσω λίγο. Πραγματικά το σκέφτομαι και ταράζω. Πήρε πτυχίο στα 5 χρόνια. Στα 5, όχι στα 6 που είναι κανονικά. Και μάλιστα με άριστα. Γιατί σου λέει, τώρα παραμονιάστηκε η Παυλίνα και έχει τραβήξει την προσοχή όλη πάνω τη. Τι θα κάνω εγώ? Θα τους εκπλήξω και πάλι. Όλα αυτά μου είχε κάνει. Βέβαια, όταν αποφάσισα να φύγω από το σπίτι, να πάω να μείνω με τον Μάρκο, εκείνη δεν αντέδρασε καθόλου. Και σκέφτηκα ότι ίσως κατάλαβε πως όλο αυτό πιέφτασε στο τέλος του. Αλλά όχι. Έκανα λάθος. Μεγάλο λάθος. Την υποτίμησα. Λες και δεν ήξερα τι θα δείχνω μόνο αυτά τα χρόνια. Τι φίδικο λογό. Τότε που έφυγα από το σπίτι πρέπει να ξεκίνησε να φτιάχνει το σχέδιό της. Το σχέδιο για την καταστροφή της μίας και μοναδικής ημέρας ήταν μόνο δική μου. Τότε ταιριάζουν και ημερομηνίες. Την Πανούργα, την Ήπουλη, αλλά έπρεπε να το περιμένω από εκείνη. Εκείνη θα ήταν το μοναδικό άτομο που θα έμενε έγκυος μόνο και μόνο για να χαλάσει το μάμα. Έμεινε έγκυος, μόνο και μόνο για να σε
τον τελευταίο. Ξέρετε γιατί το τόνισε. Για να του αποδείξει ότι αυτή δεν χρειάζεται να μείνει έγκυος για να κάνει οικογένεια. Έπρεπε να είναι η πρώτη. Και σε αυτό. Ποια ζήλευε πια.